αυτό στο πλατινικό κομμάτι. Είναι πολύ καλό και να κάνεις τη δουλειά σου. Περίφημα. Στάσου να βάλω και τα γάτια μου και τότε να λες. Έλα, πιάσ' το τραπεζάκι. Και εγώ έτσι θέλω τα γάτια. Σώμενε εσύ. Μα δεν μου λες. Πώς ήρθε το πρωί να βάλεις το φράγο σου. Πώς θα κάνεις δουλειά. Τρομάρα να σου πει καημένε. Έλα, πιάσ' το τραπεζάκι. Έλα. Βαρύ που να πάρει ο διάβολος. Δεν τρέμεις να ψήσει άντρα. Έλα, τράβηξε το κοντά. Στάσου και στάσου, θα μου σπάσει το πόδι. Εμπρό. Ναι, είσαι σίγουρο φύλακας. Μπήκανε τα χέρια. Έλα, πιάσε τα άλλα. Αγκάλι, αγκάλι. Να ξεκουραστούμε και λιγάκι. Τι όλο θα δουλεύουμε. Να σε δει ο αφέντης πεμπέλα, ρε. Ωραία, και δεν μου λες Σοφία. Τι δουλειά κάνει ο αφέντης μας. Τίποτα. Τίποτα, καλή δουλειά. Ακούς καλή. Ψάει όμως η τσέπη του και με το παραπάνω. Έχει εκατομμύρια. Μα τι λες. Αυτός βρήκε στην Αγγλία δεν έκανε άλλη δουλειά παρά να κάνει παράδοση. Θα πάω στην Αγγλία κι εγώ. Θα πάρει ο διάβολος, πως έρχονται από την Αγγλία και την παράδοση. Ναι, μα έχουν και κεφάλι. Και τι, είναι καλύτερο το κεφάλι του αφέντη από το δικό μου. Ξέρω εγώ, σαν κάτι καλύτερο πρέπει να είναι. Τι δουλειά έκανε πριν πάει στην Αγγλία. Πες μου τι ήταν να σου πω εγώ. Ήτανε δάσκαλος στη Μυτιλήνη. Δάσκαλος. Ήτανε δάσκαλος και έκανε τόσους παράδες. Άμα πάω εγώ θα γυρίσουμε χίλια τσουβάλια. Πάω κιόλας. Έφυγα. Ξέχασες το φράγκο σου. Πάει ο διάβολος. Αχ, είναι που δεν έχω τα ναύλα μου. Για πέμπλες. Το ακούσε εκεί δάσκαλος. Είναι από την Μυτιλήνη, είπες. Άμπα, είναι μωρέιτης. Έτσι πες μου, Μr. Ενίου. Έκανε παράδειση επειδή ήταν μωραΐτης. Όχι γιατί ήταν δάσκαλος. Ούτε. Ποιος σου λέει πως κάνοντας τον δάσκαλο έκανε παράδες. Έχει και από τη Μυτιλήνη 30 χρόνια παλικάρι και πήγε στην Αγγλία. Και έκανε τον έμπορα. Μα έτσι μίλα λοιπόν, εσάστησα κι εγώ που μου έλεγες δάσκαλος. Με ρωτάς όμως κάτι πράγματα που θα έπρεπε να τα ξέρεις καλύτερα από μένα. Τι θέλεις να τα ξέρω. Δεν σου είπε τίποτα ο Κύριος Χριστός σε σένα, που σ' αγαπάει τόσο πολύ. Λέει κανένας τίποτα ο κύριε Χρήστος. Την αραβωνιαστικιά του ξέρει να κοιτάζει μονάχα και τίποτα άλλο. Μαρία! Όπως κυρία. Και δεν έχουμε τίποτα Έλα, σήμερα. κοίταξε εσύ. Πού είσαστε, Έλα, έλα, πιστευτάκι. Δεν έκανες. Σε καμιά εκδρομή πάει. Δεν τελειώσαν ακόμα. Πού πήγαν. Στην Ακρόπολη. Πήγανε τέλος πάντων. Δόξα εσύ ο Θεός. Λιτώσαμε και εδώ. Δεν έχουν πια να πανάλου και θα καθίσουν ήσυχοι. Ωραία. Πού βρέθηκες. Εδώ είναι καμαριέρης. Καμαριέρης. Πού σε έχω δει εσένα. Ήμουν από αποψίσεις. Καλά ρε. Τώρα σε θυμάσαι. Αποψίσεις βέβαια. Και άφησες την πράξη σου για να γίνεις καμαριέρης. Τι να κάνω. Το ήθελε ο κύριος Χρήστος. Εγώ βλέπεις δεν το κατάλαβα παιδί. Μα από αποψίσεις καμαριέρης. Σαν ότι χρειάζεται να ξέρει κανείς ορθοδική για να γίνει καμαριέρης. Είσαι πολύ καιρό εδώ. Πάω κανένα μήνα. Ένα μήνα. Και πώς δεν σε έφερε. Χτες, πρώτη φορά με ανεβάσανε πάνω. Πρώτα ήμουν στην κουζίνα. Ήσουν στην κουζίνα μάγειρας. Μάγειρας. Πα. Τα πιάτα σκούπιζε. Οριμάστηκες λοιπόν. Λέξε με τα μέσα. Όταν πρώτα με βάζουν στο περιβόλιο. Έπειτα στο Σταύρο, το Σταύρο με πήγαινε στην κουζίνα και τώρα με φέρανε εδώ. Και όλα αυτά σε ένα μήνα. Μπράβο. Τα μέσα. Φέρε μου τώρα τις εφημερίδες. Και όταν έρθει ο αφέντης σου, πες του πως είμαι στο γραφείο του. Άλιστα κύριε. Αυτά και με αυτά δεν έκανα τίποτα σε μετό. Και ποιος την ακούει την κυρία. Είναι όμως και εκείνος ο Ηλίας. Έλα, μάνι μάνι τα τελειώνουμε αυτά. Τώρα σε πιάσαν οι προκοπές. Μα οι άλλοι δεν μου λες τι κάνουν λοιπόν εμείς δουλεύουμε. Είστε και αγαπητικά Κάτσε, κάτσε. Τίποτα. Τι κάνει αυτά. Ποιος το έδωσε τον φράσο. Γιατί δεν σ' αρέσει. Πήγαινε να το κάνεις γρήγορα. Αν δεν, εμένα και βαρύτητα το μάτι να το βάλω. Και εσύ μου λες να το βγάλω. Δεν πήγαινε να το κάνεις πλάκα και είσαι και γελίος. Τι μου λες και Χρήστο να το βγάλω γιατί πάω και πνίγομαι καλύτερα. Πήγαινε από εδώ να μην σε βλέπω. Τι, πάλι στην κουζίνα. Στο Σταύρο θα σε στείλω. Το βγάζω, διάβολος να σκάσει. Φτάνουμε καλύτερα τώρα. Κάτρα που
δεν θα κουραζόσαστε τόσο πολύ. Τίποτα. Άλλη φορά να κάνετε μόνοι αυτές τις εκδρομές. Εγώ δεν με πιάνε ανεβαίνω ανήφορος. Καλέ σε βεβαίω. Νόμιζα πως θα τελειώσω. Μα ποιος σας είπε να έρθετε πεζίως εδώ? Ποιος μου είπε? Ξέρω κι εγώ ποιος μου είπε. Η ωραία ημέρα. Έπειτα θέλω να κάνω και λίγο περίπατο. Βλέπετε λοιπόν ότι σας φταίει κανείς. Τέλος πάντων, εγώ παρετούμε. Θέλετε να ξαναπάτε στη Κεσαριανή, θέλετε στο δαχτή, οριστοδρόμους και πηγαίνετε. Πάτε τον πατέρα σας, πάτε τον θείο σας και αφήνετε με ήσυχη. Μα χωρίς εσάς, μαμάκα μου, δεν βρίσκουμε ευχαρίστηση. Δεν τα ακούω αυτά. Την πρώτη φορά σου δεν βρείτε ευχαρίστηση. Την δεύτερη φορά όμως θα καταλάβετε πως είναι καλύτερα χωρίς τη μαμά. Τι λέτε? Έλα εσύ που κάνεις τάχα πως με θέλεις. Απόστολε. Όσα ξέρεις εσύ. Μητέρα. Το βέβαιο είναι ότι δεν της αρεστείς όταν μας αφήνει μόνος σου, μαμά. Δηλαδή. Μα τι ωραία που είσαι σήμερα, Ελένη. Και μου φαίνεται ότι είσαι πολύ ευχαριστημένος και θα ξανάρθει μαζί μας. Να σου πω, Ελένη. Η υπόθεση. Πότε θα γίνει επιτέλους ο γάμος μας? Τι υπόθεση? Πες δηλαδή δεν την επιτρέπεσαι. Καταλαβαίνεις πολύ καλά ότι ήθελα. Μ' αρέσει ο τρόπος που διαμαρτύρεσαι. Ελένη. Αφήνεις. Πού πας? Πάει, σου φύγε. Τι να πάρει ο διάβολος. Ας σας είδε ο πατέρας τι έκανε. Όχι, τι με φέρει. Μα δεν ξέρω, την ώρα που γυρίσαμε από την Ακρόπολη μας άφησε που γύρισε στο σπίτι σας. Και κοίταξε να δεις. Ενώ δεν βγαίνω ποτέ το πρωί, σήμερα έφυγε. Τι φεύγετε? Μα πηγαίνω να εδώ ίσως με περιμένει σπίτι. Μα δεν νομίζω που κι αν είναι θα έρθει. Κι άντε να πατώ με αυτό το μηνύματάκι. Βέβαια, αυτός είναι. Μήπως ήρθε Γεράσιμος από εδώ? Μέσα είναι. Πού είστε, πρόεδρε? Ήρθαμε το τέλος του άλλου μηνός, έχουμε καιρό. Τι άλλο μήνος? Θα το κάνουμε αύριο το βράδυ. Αύριο. Τι, μήπως δυσαρεστεί αυτό? Εμένα. Εγώ λυπάμαι που δεν έχει γίνει και από χτες. Μα γιατί άλλο. Δεν είχαμε πει ότι ο γάμος θα γίνει στις Αγίες Ελένης. Απλούστο. Γιατί σε 2 μέρες μπαίνουμε στο Μάιο. Και τι με το. Όχι, αδερφέ. Εσείς οι Ιωκανείς ζείτε στην Κίνα. Γίνονται κάτι το Μάιο. Α, Έλα, πήγαινε τώρα και μιλάει. σύμφωνος Χριστό. Συμφωνότατος. Πάει καλά. Τώρα, παιδί μου, κάθισε να δούμε ποιους θα προσκαλέσουμε. Τι να προσκαλέσουμε, δεν προφέρουμε. Το θέλουμε τον πολύ τον κόσμο. 2-3 συγγενείς και λίγοι φίλοι δεν χρειάζονται περισσότεροι. Γι' αυτό είναι. Γράψε λοιπόν για να στείλουμε και γρήγορα. Αμέσως. Το νόστιμο είναι ότι δεν το περιμένει κανείς. Ναι. Σήμερα όμως είναι μία από τις μέρες που ευχαριστήθηκα περισσότερο. Έτσι, Τι ωραίος αυτός ο Παρθενών. Τα προπήλαια, το ερεχθείο, θαυμάσια έργα. Και τι θέα. Δεν σας το έλεγα εγώ. Και για να επαναλάβουμε τη συζήτηση που είχαμε, σου λέω ότι ο θάνατος του Περικλέους δεν ενζημίωσε καθόλου την Ελλάδα. Ο καθένας με τις ιδέες του. Έχετε εσείς τις δικές σας, έχω και εγώ τις δικές μου. Δεν θα συμφωνήσουμε ποτέ, γι' αυτό μην κάνετε τα λόγια. Να δεις ότι θα σε πείσω. Αδύνατο. Γιατί όπως και να μου το παρουσιάσετε το πράγμα, από πάντα υπόψη μου ότι στα λόγια σας κρύβεται μεγάλη δόση μωραϊτισμού. Το ίδιο μπορώ να πω και εγώ και εσένα. Ότι επειδή είσαι αδυναίος, το υπερασπίσεις. Εγώ κι αν τον υπερασπίσω, με λέω την αλήθεια. Δηλαδή του λες όπως θέλεις. Αλλά αυτό δεν λέγεται συζήτηση. Αυτά τα πράγματα δεν επιδέχονται συζήτηση. Πώς, θα το συζητήσουμε. Α, όχι. Είμαστε Έλληνες και θα το συζητήσουμε. Μα θέλετε και καλά να αναστήσετε τον Πελοποννησιακό πόλεμο. Θέλω να σου αποδείξω ότι ο θάνατος του Περικλέους ωφέλησε την Ελλάδα. Εάν έζει ο Περικλής, οι Ελλάς όλοι θα τα δουν σε ενός ανθρώπου. Πατέρα, λυπάμαι ότι στα νιάτα σας σε κάνατε και δάσκαλο. Μα καλά, αυτά τα πράγματα μαθαίνατε στους μαθητές σας. Μάλιστα. Τους εδίδασκα ότι ο Περικλής ήταν απολυταρχικότατος. Ο Περικλής ήταν ένας από τους λαμπρότερους χαρακτήρες του κόσμου. Ρήτρος, στρατηγός, πολιτικός. Είχε όλα τα προτερήματα και δεν είχε κανένα έλαβο. Ήταν τέλειος. Όταν μιλούσε, αστραπές και γροτές έπιναν το στόμα. Τώρα θα μας πει πως μας τους έκαναμε να κάνουμε. Δώσετε δύναμη στο λόγο του, ώστε ενώ είναι κάτω, κατόρθω να πει τους πάντως ότι είναι κάτω. Ναι, μου, εμένα δεν θα με έπιθε ποτέ. Αλήθεια, δεν μου είπατε. Τον Μητροπολίτη θέλετε ή κανένα άλλο σχόλιο. Θα μην το μπορείτε, θέλεις ερώτημα. Λέω, για να μην κοστίσει και πριν τώρα. Πάει η ώρα. Τα έξοδα θα κοιτάξουμε τώρα. Τι άλλο είσαι. Εάν δεν πέθαινε ο Περικλής. Στάσου. Για πες μας εσύ Γεράσιμο. Τι ιδέα έχεις για το παιδί.
Καλός άνθρωπος ήταν ο καημένος μανατάκος ο κομματάκος. Ο Περικλής. Μα γιατί ο Περικλή μάνα. Για τον αρχαίο Περικλή. Ω, αδερφέ, δεν μ' αφήνετε ήσυχο. Λάκα. Εάν δεν πέθαινε ο Περικλής, τότε σήμερα άλλη θα ήταν η θέση σας. Κολοκύθια με τη ρίκα. Λέτε εσείς ό,τι θέλετε. Αυτή είναι η αλήθεια. Άκουσε λοιπόν. Γιατί είσαι πολύ νέος και ενθουσιασμός σε παραφέρει. Ο Περικλής ήταν ο κακός δαίμον της Ελλάδος. Άμα αυτά είναι δυνατόν. Απόδειξη τέτοιου του είναι ότι υπεκίνησε τον Πελοποννησιακό πόλεμο για να καλύψει τις κατακρίσεις του και να διατηρήσει την εξουσία. Ο Περικλής υπεκίνησε τον πόλεμο. Μάλιστα. Μα βλέπω ότι έχετε ανάγκη από μερικά μαθήματα ιστορίας. Είσαι ανόητος. Και καλύτερα θα έκανες να πάει να μάθεις γράμματα παρά να θέλεις να παντρευτείς. Σκοπός δεν είναι να θυμώνετε. Μιλάμε. Εκείνο που σου λέω εγώ. Κατάλαβες. Δεν θα δώσεις εσύ μαθήματα ιστορίας. Εγώ σου μιλώ με τα βιβλία στο χέρι. Και εγώ με τα βιβλία στο χέρι σας μιλώ. Λοιπόν σου λέω ότι ο Περικλής κατέστρεψε την Ελλάδα. Την Ελλάδα την κατέστρεψαν οι Σπαρτιάκοι. Όχι ποτέ. Μάλιστα. Θα σου το αποδείξω. Δεν έχω ανάγκη να αποδείξω εγώ. Σηκώσατε τη δουλειά στο πόδι με τις φωνές σας. Πού σε εκεί θα μου πεις εμένα. Δεν σας το λέω εγώ, σας το λέω τα βιβλία. Δεν είναι ψέμα. Εγώ έχω το πράγμα το βλέπω. Και ένα πράγμα βλέπω μόνο. Ότι ο θάνατος του Περικλέους ήταν η σωτηρία της Ελλάδος. Ο θάνατος του Περικλέους ήταν η καταστροφή της Ελλάδος. Μα καλά, τι μαλώνετε. Έχει ο καθένας τη γνώμη του. Δεν ανάγκη να μαλώσετε γι' αυτό. Και επειδή μου λες για βιβλία, πηγαίνω να σου φέρω για να δεις ότι έχω δίκιο. Και εγώ θα σας φέρω τον Πλούταρχο. Για να δείτε ότι έχετε άλλο. Το Πλούταρχο. Το γέρο Πλούταρχο. Μάλιστα τον Πλούταρχο. Εγώ καθώς άκουσα τις φωνές, νόμιζα πως κάποιος έπαθε τίποτα. Είναι όμως και εκείνος ο Χρήστος ένας πεισματάρης. Τώρα τι τον επήρασε να συμφωνήσει με τη γνώμη του παπά σου. Τι θα πει τι τον επήρασε, αφού έχει την ιδέα του άνθρωπος. Τι μπορούσε να την έχει και χωρίς να τη λέει. Έπειτα πια, γιατί μένει τόσο πολύ ο πατέρας σου δεν μπορεί. Θα έχει δίκιο, δεν πιστεύω. Γιατί ο Χρήστος δεν συζητεί ποτέ για πράγματα που δεν τα ξέρει. Για να λέει αυτός ότι ο θάνατος του Περικλέους ήταν η καταστροφή της Ελλάδος, θα πει πράγματι έτσι. Άρα δεν ξέρει ο πατέρας σου, παρά ξέρει ο Χρήστος. Εκείνος έχει διαβάσει το σωτήριο. Και δεν είναι δυνατόν. Λένε ότι ο θάνατος του Περικλέους ήταν η σωτηρία της Ελλάδος. Χωρίς να είναι βέβαιος ότι έτσι είναι. Δεν το πάτε. Μια η ώρα τώρα να έχεις και εσύ τη γνώμη σου. Μα νομίζω μαμά ότι μπορώ να την έχω, γιατί ξέρω και λίγη ιστορία. Σου λέγω λοιπόν ότι δεν ξέρεις τίποτα. Και ο πατέρας έχει πολύ δίκιο. Πού είναι ο άντρας σου. Στάσου, θα ρωτήσω για το θείο σου. Τι άλλο έχει να Κεράσαμε. Πες μου, σε παρακαλώ. Δεν είναι αλήθεια ότι ο Περικλής. Μα τι έπαθαν αυτοί οι άνθρωποι με τον Περικλή. Πέρασε ο πατέρας σου. Μάλιστα. Όλο τον Περικλή ακούσαμε. Τι μανία τους έφτιαξε. Ο πατέρας σου έχει δίκιο. Έχει δίκιο ο Χρήστος. Όχι, ναι. Δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Και θα πρέπει να σέβεσαι περισσότερο τη γνώμη του πατέρα σου. Μα τι έχει να κάνει. Έχει και πολύ. Και να ακούς εκείνο που σου λέω εγώ. Νομίζω ότι ο Χρήστος έχει όλη τη σοφία. Ο Χρήστος ξέρει τι λέει. Αυτά είναι γελία. Δεν φωνάζετε την κυρία. Ποιος με θέλει. Και όταν ο πατέρας σου λέει ότι ο θάνατος του Περικλέους ήταν η σωτηρία της Ελλάδος, έχει δίκιο. Όχι, δεν θα συμφωνήσουμε ποτέ. Ο Περικλής. Τι γίνεται στο δωμάτιό σου. Αν το θέλετε έτσι, βέβαια δεν μπορούμε να συζητήσουμε. Αλλά τι θα πείτε το Περικλής και είναι μέσα σου λέω. Πολύ καλά. Ορίστε, αυτό τα ρεμονιάστηκε και σήκωσε κεφάλι, κυρία. Δεν το καημένο το Περικλή, τα κακάρωσε. Τι είναι αυτός ο Περικλής. Το Περικλή δεν ξέρεις, το Περικλέτο. Α, τώρα θυμάμαι. Μήπως ήταν αυτός που τα έβαζε πάντα με το φασουλί. Αυτός βέβαια, Αν καλά έκανε και πέθανε τότε, ναι. τρομάρα να σηκώνει. Είχε δίκιο η κυρία που έλεγε ότι ο θάνατός του ήταν η σωτηρία της Ελλάδας. Η κακή σου την Ελλάς. Μάτια μου δεν ξέρει η κυρία, μα ξέρεις εσύ. Σαν να το ξέρεις πως δεν ξέρει τίποτη η κυρία. Τι σου έκανε ο καημένος ο Βασουλής που όλη την ώρα έτρωγε ξύλο. Γιατί ήταν κουτός και γι' αυτό τρώγε ξύλο. Τι κουτί για να στρώσουμε πρέπει να τρώνε ξύλο. Πώς είπατε σε το να στρώσεις. Καλό σου και μια λίρα. Είδες πολλούς κουτούς σαν και εμένα. Σαν και εσένα όχι. Είσαι ο πρώτος που βλέπω. Άφησε τα αστεία και άκουσε με που σου λέω. Θέλουν να ξοδεύουν παράδες. Ας ξοδεύουν. Μου είναι αδιάφορο. Ρώστε τον αφέντη να δεις. Τι λησμόνεις. Τι λησμόνεις. Α, τι να πρέπει. Τι λέγατε τώρα κάτι μου. Αφέντη, πες μου στο Θεό σου, είδες καμιά φορά τον Περικλή. Δεν πάτε στο διάλογο με τον Περικλή σας.
τα αυτιά σήμερα με τον Περικλή. Βλέπεις. Και εγώ σου λέω ότι δεν είναι στα αυτιά όσο ξυπνώντας από τον Περικλή. Λέγε ό,τι θέλεις. Εγώ αγαπώ περισσότερο το φασουλί από τον Περικλή και δεν λυπάμαι καθόλου του πέρα. Μια καρακάξα που δεν έχει τέλει. Κι αν με τα πεις αυτό το λόγο, θα πάω στην καρέκλα και σου βάζω το κεφάλι. Το λέω και το ξαναλέω. Τώρα θα πεις λίγο. Φεύγεις ή δεν φεύγεις. Φασουλίνα. Σκάσε, σκάσε, ο φασουλί θα είναι καλύτερος από τον Σε Περικλή. πιάσω. Αμέ. Έλα τώρα. Φουρκίζεσαι ή δεν φουρκίζεσαι. Να κάθεται να σου λέει ότι ο Περικλής ήταν καλύτερος από το φασουλί. Όλα δεν θυμάμαι εκείνο τον Περικλή, δεν το ξέρω από τα γέλια. Πάει με αυτό το φράγκο, σε βλέπω. Θα σου στάσω και Χρήστο πως θα το κάνω. Σύντομος την έχουν κατάληψη τώρα. Κακά θα τα πάμε με τον πεθερό μου εάν εξακολουθεί να έχει αυτές τις ιδέες. Και καλύτερα να ξεκαθαρίσουμε μια για πάντα αυτή την υπόθεση. Εδώ ολόκληρη η ζωή δεν είναι επεξεργέτες. Να τον έχω συνέχεια να μου λέει αυτές τις οχταμάρες. Πού πάμε. Εκτίκεσαι και τέλειωσε. Μα σου έχει κάτι ιδέες. Όποιας εδώ. Για να δεις τι λένε τα που λέγανε τον προστατευόμενο σου. Και δεν είπατε περισσότερα από αυτά. Είναι κι άλλα. Τα όνοψα αυτά. Αυτά μας φαίνεται περίεργο που πάμε κατά διάολο. Άνοιξε τώρα τα αυτιά σου και άκουσε τι λέει ο κρατήμος της του Σκύρωνας. Ο χρόνος ο πρεσβυγενής Κιστάσης, αλλήλεις βηγέντες, τύραννον μέγα έντεπον. Όνει κεφαλή την επικαλέρωση θέλει. Τα πώς. Θέλεις τώρα να μάθεις πώς θέλει αυτό ο εμμύωρος. Δεν είναι δυνατόν. Η ζωή μου θα είναι ένα μαρτύριο. Άκουσε. Βασιλεύσα τύρων τίποτου και θέλεις δόρυμα στάση. Αλλά λόγους μεν περί του πολέμου δεινούς παρέχεις. Ψυχή δε τέλειος υπέστης. Αυτός είναι ο Περικλής τον οποίο θαυμάζεις. Και έχει εδώ Αριστοτέλης πράγματα που θα φρίξεις. Καταλαβαίνετε πολύ καλά ότι δεν θα σας αντικρούσω καθόλου. Γιατί δεν μπορείς. Γιατί σε απεστόμας. Γιατί αναγνωρίζεις ότι έχω δίκιο. Όχι. Απλά γιατί βρίσκω ότι θα βρίσκω τη μνήμη του Περικλέου σαν καταδεκτό να αντικρούσω του συκοφάντα. Α, βλέπω ότι το παίρνεις πολύ ψηλά. Αλλά δεν σου έχει να κάνεις έτσι. Δεν θα σας ζητήσω βέβαια την άδεια. Α, ξέρεις όμως ότι δεν μπορούμε να ζήσουμε έτσι μαζί. Όπως αγαπάτε. Έτσι είναι. Λοιπόν, δεν σου δίνω την κόλλη. Πολύ καλά. Όλα είναι έτοιμα. Για να καταφέρω, κοιτάει έρπα. Κούραση αισθάνομαι. Να πας πίσω και να μην γίνει τίποτα. Ο γάμος σε χάλασε. Να τα δώσεις πίσω τα στέφανα. Πώς. Και λυπούμε πολύ κύριε που έτυχε να σας γνωρίσω. Και εγώ επίσης. Μα δεν είναι αυτά. Δεν τα φύγατε. Είμαι πολύ ευχαριστημένος που χώρη δεν φέρει στα χέρια σας. Η ευτυχία μου δεν περιγράφεται που γλιτώνω από τέτοιο πεθερό. Μα δεν μου λέτε που είστε για δέσιμο. Σας επροσκύνησα, κύριε απόγονε των αρχαίων Αθηναίων. Σας εχαιρέτησα, κύριε απόγονε των αρχαίων Σπαρτιατών. Ο Περικλής. Ο Περικλής. Πάλι Περικλή. Να σου πω. Εδώ οι τρελοί έχουν τους τρόμους. Μα καλά. Αυτοί οι πρόλογοι ακόμα θα είναι με λιγά. Τι πάθανε. Χάλασε ο κόσμος λοιπόν. Μαριό Ελέγχη, ελάτε. Φωτιά, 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 φωτιά. Μαρία, Ελένη. Φωτιά! Πού είναι φωτιά? Εδώ, εδώ. Καίγεται το σπίτι. Αυτά που είναι ο καπνός! Πανέ μυρίζει! Φωτιά! Πού είναι? Ηλία, τρέξε γρήγορα για τους πυροσβέστες! Αμέσως κυρία. Όχι πυροσβέστες. Πήγαινε καλύτερα να φέρεις παπάδες σκηνή. Παπάδες, σκηνή. Βέβαια παπάδες. Για να διαβάσεις τον άντρα σου και να δέσεις τον ορομηνιαστικό σου. Τι κουταμάρες μας λες! Ήρθα και τους βρήκα μαλλιά κουβάρια. Πιάστηκα. Ο γάμος σε χάλασε και τράβηξε ένας από εδώ κι άλλος από εκεί. Τι! Εδώ είσαι ακόμη. Καλή τι συνέβη! Πήγαινε να τα χαλάσεις όλα. Ο γάμος δεν γίνεται. Πρέπει να στο στάσω. Πήγαινε σου λέω. Με συγχύσεις περισσότερο. Πολύ καλά. Επιτέλους σου αδιάφορο. Ακούς εκεί το βλάκα. Παπά μου, τι έτρεξε, μα τι έπαθες, πού είναι ο Χρήστος! Δεν μ' αφήνετε ήσυχο. Σοφία, κοίταξε τον κύριος Χρήστος είναι κάτω στο περιβόλι. Αμέσως κυρία. Εγώ θα χάσω το μυαλό μου. Ψόφισε ο γαϊδαρός μας και η
κολυγιά μας. Πάνω σου κάπως. Πάλι κολυγιά του Παναγγελίκη σου. Πάλι παπουτσί. Άκου μου φραγκάκι και εγώ σε κρυφό καμάρι. Πώς θα σε αποχωριστώ τώρα. Αχ, έτσι ήταν γραφτό. Από καμαριέρης κάρμας πάλι. Και από δήμαρχος κριτήρας. Ήθελα να γίνω αφαίρεση μια μέρα. Συντήνως πλάτης θα σε αφήσω πλάκα. Και να μην σου και δικό. Περασμένα μεγαλεία και δικότας θα να κλαις. Αχ, Χρήστο μου, τι σου ήρθε να τα χαλάσεις, δεν με συλλογίστηκες στον καημένο. Αντίον τερφρακάτο. Πήγαινε γρήγορα να βρεις τον αφέντη σου. Θα πήγε στο σπίτι του. Πάντο, κυρία του φράκο μου, και μια μέρα ήταν όλη μου η ευτυχία. Τι φράκο είναι αυτό? Να, κάτω το βρήκα και επειδή με κάνατε καμαριέρι το φόρεσα. Πήγαινε γρήγορα σου λέω. Μπορούμε να προφυλικάκι. Στο πάλι ήταν κοντά. Τίποτα να γίνει το σπίτι άνω κάτω. Και τι θα την κάνω τώρα την Ελένη μου, που είναι απαρηγόρητη. Ποιος να μου το έλεγε που θα συνέβαινε αυτά σήμερα. Πού άφησα το μπαστούνι. Έλα εδώ, Χρήστο μου. Τι πράγματα είναι αυτά. Τι να γίνει, μητέρα, αυτά έχει ο κόσμος. Μα δεν γίνεται. Άφησα. Έτσι λοιπόν, θα χαλάσει ο γάμος. Πόσο την αγαπώ ένας Θεός το ξέρει. Αλλά ήρθε η ώρα να πάμε. Και... άφησα. Να το. Άκουσε με να σου πω, παιδί μου. Τι να μου πείτε, μητέρα. Κύριε, τώρα, πού πας, στάσου να σου πω. Τώρα φτάνει. Μ' άκουσε με. Αλήθεια μου, ο γάμος σε χάλασε και εγώ δεν το πίστευα. Μα τι να έτρεξε, τι να έτρεξε. Δεν ακούω τίποτα. Τι να κάνω. Ακούσε εκεί. Παπάκα μου. Όχι. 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 Σας παρακαλώ. Τώρα δεν είναι αλήθεια πως ό,τι παίρνει η ώρα δεν τα φέρνει ο χρόνος. Τι περίεργο. Μα πώς είναι δυνατόν να το παραδεχτώ εγώ. Πώς είναι δυνατόν. Δεν σου λέω να το παραδεχτείς. Αλλά τέλος πάντων, κάνω ότι το παραδέχεσαι. Πάει και εμένα το φουστάνι μου, πάει και το καπέλο μου, πάνε και τα δώρα που θα έπαιρνα για τους γάμους. Τι έχει να κάνει αυτό. Ελάτε, παπάκα μου. Να ξέρεις τι σίγουρος χρειάζεται. Να παραδεχτώ τις ιδέες του. Εγώ δεν ξέρω να παραδεχτώ. Σας παρακαλώ να αγαπάτε. Ποτέ. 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 Παπάκα μου. Αν δεν μάθω τι έτρεξε, θα σκάσω. Και να μην λένε τίποτα. Μη μου το λέτε, σας παρακαλώ, γιατί με πιάνει τρέλα. Συλλογήσου, παιδί μου, πως θα αρρωστήσει αυτή η λύπη της. Πάμε τα σωστά σας, μητέρα. Θα παραδεχτώ τις ιδέες του. Εγώ, ο Βόγλας. Χρήστο μου, σε παρακαλώ. Θεέ μου. Εδώ μάτια μου, εκάλεσε ο κόσμος. Τι παρακαλιά και κακό είναι αυτά. Μα ποιος θα φταίει άραγε. Ουφ, θα σκάσω. Και εκείνο που με πειράζει περισσότερο είναι ότι θα με ρωτήσουν οι γειτόνες και δεν θα ξέρω τίποτα. Τι κάνεις αυτό. Σε χαιρετώ, κυρία. Πήγε στη δουλειά σου. Όπο θύμα που δεν έχει τούτος. Και να μην μπορέσω να μάθω τίποτα. Και δεν είχε να κάνει για προσμάτους. Μα μπορείς να πεις όχι. Όταν ανοίγει τα χεράκια της και σου λέει. Να κάνω. Άρα να τη στοιχήσει η Ελένη. Άκουσε ο φίλος σου. Εδώ είμαστε. Τι θα του πω όμως τώρα. Πώς να αρχίσω, πώς να αρχίσω. Αψού! Εξηγές σας. Ευχαριστώ. Έζεσαν όλα. Σε παρήθελα και τα στέλνω. Σε παρήθελα και τους πάω. Πώς! Έκανα όπως μου είπε. Πρέπει
Μα δεν μου λέτε πως είστε διαδέσιμο. Δεν ξέρω πως φτιάχνετε και έναν άνθρωπο εξεπίτηδες. Δεν μην κάνετε δουλειά. Όταν θα σας πούμε τι έπρεπε. Άρα τι να μου πείτε. Έλα τώρα, πήγαινε. Έλα, κύριε, σας παρακαλώ. Γρήγορα, κύριε. Σας Λέω τρελή. Το βέβαιο είναι, πατέρα, ότι έχετε πληρέστατα δίκαια. Α, όχι, παιδί, όχι. Είμαι σύμφωνος με την γνώμη. Όχι, όχι, εγώ είμαι σίγουρος με την γνώμη. Μα σας παρακαλώ. Να, μην με παρακαλείς καθόλου. Μα εσείς και περισσότερα από μένα γνωρίζετε. Και Καλέ τι λέει. Δεν σε γνωρίζω ένα σαν πέρα σπιτάς. για να γνωρίσω πραγματικώς ότι ο θάνατος του Περικλέους ήταν η σωτηρία της Ελλάδας. Όχι. Ο θάνατος του Περικλέους ήταν η καταστροφή της Ελλάδας. Μα εκείνη η διαγωγή του με την Ασπασία. Ο πόλεμος που έκανε στον Άριο Πάγο. Είχε δίκιο. Γιατί ο Άρης Πάγος είχε αντιπίσει ανυπόφωνος. Έκανα παιδί. Μου το υπερασπίσεις, σας παρακαλώ, δεν αξίζει τον κόπο. Τις ματάρες που είναι αυτός ο άνθρωπος. Μόλις είναι τυχόνης. Όσο δεν είναι βέβαια ότι αυτά που σου λέγουν αληθινά. Ώστε και μετά τον Πελοποννησιακό πόλεμο έγινε αποδόση καταστροφή η Ελλάδα και σώτη όταν το Σαραέβι εξφανίστηκε. Έχετε λάθος. Η Ελλάδα κατεστράφει ένεκα του Πελοποννησιακού πολέμου, τον οποίο υπεκίνησε ο Περικλής. Όχι, σου λέω! Μα με τις φωνές δεν κάνουμε τίποτα. Είμαι πίσω σε έλεγχο και δεν φωνάζω. Μπορείτε να μου φέρετε αποδείξεις. Εγώ σας λέω ότι έλεγα αυτού διεφάνει. Τον λες από αυτό. Γιατί είσαι Αθηναίος και δεν μπορείς να αναγνωρίσεις την αξία του συμπολίτου σου βέβαια. Μα κάνετε λοιπόν πως εξετάσατε την υπόθεση του Φιδίου. Μάμα, αυτές οι κοφαντίες των ανθρώπων. Να, αυτή τα λέμε. Ο Κρατίνος, ο Ερμήνος και άλλοι. Ο Περικλής ήταν μεγάλος άνθρωπος. Και αν έχουμε κάτι σήμερα, το έχουμε από αυτό. Καθόλου. Το έχουμε γιατί είμαστε λαός έξυπνος, γενναίος, ρυψοκίνδυνος. Και δεν καταγινόμαστε μικρά και τυποτέλεια πράγματα. Γιατί σεβόμαστε τους νόμους, γιατί είμαστε αγαπημένοι, γιατί πού τα πάρεις. μα το παραξηλώ, ρε. Εκείνο που σου λέω, δεν σε παρακαλώ να μην επιμένεις τη γνώμη μου. Εσείς επιμένετε στη δική μου. Εγώ είμαι πιο γέρος από σένα και θα με αναγκάσεις. Θα σας αναγκάσω, μάλιστα. Έτσι είναι. Λοιπόν, δέστη. Πολύ καλά. Να πας πίσω. Και αφήσεις φοράκια πάνω. Μα το κροτσοσκούρ θα παίξουμε. Πίσω τι θα πεις εμένα. Μάλιστα. Μα στο Θεό σας. Δεν μου λέτε ότι σας χωρίστη. Του λέω και ο θάνατος του Περικλέους. Και εσύ με το Περικλή. Θα μας χωρίσει αυτό είναι. Και γι' αυτό λοιπόν θα χαλάσει ο γάμος. Και σε χάλασε έναν τραπουλόφρονο. Εννοείται. Μάλιστα. Τι απέκανες. Μην τα ρωτάτε καλύτερα. Χωρίσατε παπά. Αυτός δεν ξέρει τι λέω. Παραδέχτηκες τη γνώμη του. Δεν λέω. Αλλά επιμένεις με ένα δύο. Εγώ επιμένω. Ή εσύ. Και εγώ λέω πιο Περικλής. Τα σκυλιά! Ρε αδερφέ. Και δεν είναι γνώμη σου επιτέλους. Δεν έχεις. Καμιά. Δεν εγώ. Και πήγατε να χαλάσετε τον γάμο για αυτή την αιτία. Πρέπει να τον θυμηθήκατε τον Περικλέα από 2.000 χρόνια. Έλα. Έλα να στείλουμε τις προσκλήσεις. Παντού και πάντα είμαστε Ρωμοί.